Ω γέγονε, γέγονε. Γεγονότα και ιστορίες της Αγίας Καθημερινότητας. Μάνα, είναι 8:30 ώρα. Πρέπει να φύγω. Να φύγεις, παιδάκι μου. Ίσως και να ήταν η τελευταία φορά που άκουσα αυτές τις λέξεις, παιδάκι μου. Την επόμενη το βράδυ μας άφησε. Χτύπησε το τηλέφωνο, μια γυναικεία φωνή μου ανήγγειλε ότι έφυγε. Σας παρακαλούμε να κάνετε τα απαραίτητα, γιατί δεν μπορούμε να την κρατήσουμε εδώ. Ναι, βέβαια, απάντησα. Έκλεισα το τηλέφωνο και έμεινα ακίνητος. Το ήξερα, το περίμενα. Η φλογίτσα της έσβηνε αργά και σταθερά. Οι ώρες που ακολούθησαν κύλησαν μέσα σε παραζάλι. Λίγος ύπνος, τηλέφωνα για να τακτοποιήσω τα τυπικά και η σταθερή ακλόνητη φωνή στην άλλη άκρη μου απαντούσε ευγενικά και ήρεμα. Εντάξει, κύριε, θα το αναλάβουμε. Μείνετε ήσυχος. Θα σας φέρω τα στέφανά της αύριο, το πρωί να πάνε μαζί της. Εντάξει, κύριε, θα σας περιμένουμε. Και πήγα στο χωριό, στο πατρικό μου, στο σπίτι της, που με ευγνωμοσύνη μου έλεγε πάντα ότι τη φιλοξένησε. Τα ξεκρέμασα από τη μικρή στεφανοθήκη και τα έφερα. Ήταν το μόνο που μου είχε ζητήσει με όλη της την ψυχή εδώ και πολύ καιρό. Οι συνομήλικοί της είχαν φύγει πολύ καιρό τώρα, όπως και τα αδέρφια της, τόσο μεγάλη ήταν. Κάποιοι θυμόντουσαν την καλή της κουβέντα, τα κλαδιά της μυρτιάς που μάζευε από τον κήπο της για τον επιτάφιο τη Μεγαλοβδομάδα, τον άρτο πρόσφορο του Αγιανιού στην εκκλησία δίπλα στο σπίτι και τόσα άλλα μικρά πραγματάκια. Έκλεισα τη σιδερένια πόρτα στο προάβλιο του γυροκομείου και κοίταξα για τελευταία φορά την πινακίδα που έβλεπα εδώ και 1,5 χρόνο κάθε μέρα που την επισκεπτόμουνα. Λήξη επισκεπτηρίου, 8:30. Παρακαλούμε, κλείνετε την πόρτα. Τι μπορώ να πω τώρα? Τι να σκεφτώ? Χρειάζομαι χρόνο για να θυμηθώ τα μικρά μου χρόνια. Φαντάζουν μακρινά, μα ζωηρά, μέσα σε φως. Ίσως ξεχνάω λεπτομέρειες. Ό,τι παραμένει πιο ζωηρό και φωτεινό στο νου μου είναι η φωνή της, να με ανανουρίζει. Ακόμα. Αφιερωμένο σε όλες τις μητέρες του κόσμου, να μην ξεχνάμε να τις αγαπάμε, να τις τιμούμε και να τις φροντίζουμε, γιατί μόνο αυτές μπορούν να κάνουν τον κόσμο καλύτερο. Ύπνε που παίρνεις τα